μπόρεσε να περάσει την μπάλα, η μπάλα έμεινε στο φιλέ. Η νεαρή αθλήτρια του Ηράκλη μειώνει σε 13. Τελευταία στιγμή η Καμάκα δεν μπόρεσε να βγάλει άμυνα. Ένας πόντος ακόμη για τα κορίτσια του Ηρακλή, 20-13. Η μπάλα στο φιλέ από το σερβίς της Παπά, της Βαρβάρας. Έχουμε την Ελίνα την Πέτριδα στο σερβίς. Η Μελίνα Πετρίδου στο σερβίς. Μπάλα εκτός από το πολύ ωραίο καρφί. Πάρα πολύ καλή επαναφορά. Μπάλα εντός. Ένας πόντος ακόμη για τα κορίτσια του Ηρακλή. 21-16. Ένας πολύ ωραίος πόντος από την Παλακανάκη. Αυτή τη φορά όμως η μπάλα δεν ακούμπησε ούτε στο φιλέ. Έχουμε την αλλαγή της, περνάει εκτός και εισέρχεται το λίμπερο της ομάδας. Έχουμε τη Δέσποινα την Κατσαντώνη, τη βλέπετε στη δέκτη σας. Μπάλα από την είδατε στην αντένα. Πόντος για τα κορίτσια του Λιγάς. Μπάλα στο φιλέ. Ο πόντος, ο 23ος πόντος για τα κορίτσια του Ηρακλή. Δεν μπόρεσαν να βγάλουν άμυνα τα κορίτσια του Ηρακλή. Έχουμε τη Γιώτα της Ζαχαριάδου στο σερβίς. Μπάλα ξεγελάει την Καμάκα την Γλυκερία αφού ακούμπησε πρώτα στο φιλέ. Έχουμε 24-17. Παίζουμε το τρίτο σετ, είμαστε σε οριακό σημείο. Πολύ ωραία επαναφορά της μπάλας. Ο πόντος για τα κορίτσια του ΓΑΣ μειώνουν σε 20-24. Η Φαρμάκη φανεί στο σέρβις. Ωραίος ο πόντος
εκτός από την επαναφορά της μπάλας που έκανε με Λίνο Πετρίδου. 21-24. Έχουμε τον 25ο πόντο, 25-21, το τρίτο σετ, 3-0 λοιπόν, εδώ στο γήπεδο του Ηρακλή. Έχει τελειώσει το μάτς.